Δεν υπάρχει ιδανικό κομμάτι για μωράκι από βιολογικό μοσχάρι. Σίγουρα κάθε παιδίατρος θα προτείνει ένα κομμάτι, αλλά προφανώς δεν είναι υποχρεωμένος και δεν χρειάζεται και δεν ξέρει όλα τα κομμάτια ενός μοσχαριού. Συνήθως ο παιδίατρος θα προτείνει ποντίκι ή χτένι. Πολύ καλά κάνει, ο λόγος που το κάνει είναι γιατί μέσα στο ποντίκι και στο χτένι βρίσκουμε πάρα πολύ κολαγόνο, αυτές εδώ οι γραμμούλες, το οποίο ιδανικά στο βράσιμο ή στο ψήσιμο θα λιώσει και είναι και πολύ θρεπτικό για το παιδί. Με τα κομμάτια που έχουν κολαγόνο υπάρχει ένα πολύ μικρό ρίσκο. Συνήθως οι μανούλες, εκτός από αυτές που κάνουν BLW, αλέθουν. Ενδεχομένως το κολαγόνο, που είναι λίγο πιο σκληρό, τουλάχιστον όταν είναι ομό το κρέας, δεν αλέθεται καλά. Αν το μωράκι μας το βρει έστω και στο αλεσμένο και αναγκαστεί να το φτύσει, ίσως συνδυάσει ότι το κρεατάκι μας είναι αυτό που θα βρω κάτι σκληρό και μετά αρνείται να μας φάει το μοσχάρι. Δική μου πρόταση είναι να δοκιμάζουμε ένα λάξ κομμάτια, ιδανικά όχι άπαχα, γιατί όσο και νομίζουμε ότι το άπαχο είναι καλό για το μωράκι μας, δεν ισχύει. Αντιθέτως, χρειαζόμαστε το λίπος, γιατί τώρα στείνουμε όλο το νευρολογικό μας σύστημα και το λίπος μας είναι απαραίτητο γι' αυτό. Οπότε, ξεκινάμε να δοκιμάζουμε, να δώσουμε λίγη ελίτσα, να δώσουμε και λίγο ποντικάκι που έχει κολαγόνο, μπορούμε να δώσουμε και λίγη σπάλα, γενικώς μπορούμε να επιλέξουμε κομμάτια από όλο το μοσχάρι, να δούμε τι αρέσει και στο μωράκι μας και τι ευχαριστιέται περισσότερο. Όσο άγχος κι αν έχουμε, ειδικά οι νέες μανούλες, δεν χρειάζεται να κολλάμε σε μια πληροφορία που μας δίνει παιδίατρος. Πάντα με λίγη έρευνα παραπάνω και λίγο ψάξιμο, όλα πάνε καλύτερα. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να παίρνεις βιολογικό, πιστοποιημένο, ποιοτικό ελληνικό κρέας για το μωράκι σου. Έτσι θα είσαι ήσυχη. Το τι κομμάτι θα φάει είναι απλά μια λεπτομέρεια.